Καλησπέρα. Καλησπέρα. Θα μπορούσα να αγοράσω αυτή την εικόνα για τη γιαγιά μου? Βεβαίως, πολύ ευχαρίστως. Πόσο κοστίζει? 10 ευρώ. Ορίστε. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Ευχαριστώ πολύ. Παρακαλώ. Γεια σας. Γεια σας. Περάστε. Γιαγιά, σου έφερα αυτή την εικόνα για να την βάλεις στην κουζίνα σου. Ευχαριστώ πολύ. Έλα σπίτι σου. Ευχαριστώ. Αυτή την εικόνα πρέπει να την έχουμε όλοι στα σπίτια μας. Θα τη βρούμε στο βιβλιοπωλείο της Ιεράς Μονής Θάρη. Να εκφράσω την ευγνωμοσύνη μου στην παραδοσιακή, ελληνική, ορθόδοξη οικογένεια. Όπως θέλει η ίδια η ζωή, η ίδια η φύση, η ίδια η δομή του ανθρώπου, ο οργανισμός μας ο βιολογικός, ο τρόπος με τον οποίο ερχόμαστε στον κόσμο.